Πριν ένα χρόνο αγοράστηκε αυτός ο ανιχνευτής ProTech GTX 711, που τον αγόρασα 7.500 μετά από πολλές διαπραγματεύσεις, με αρχική τιμή 11.000 ευρώ, από τη Νέα Σμύρνη από τον Lambda P, που βγαίνει με επιστημονικούς όρους και μιλάει για όλους τους ανιχνευτές. Αυτά τα βίντεο ήταν και η αίτια που και εγώ την πάτησα σαν χαζός, και πήγα και πήρα αυτόν τον ξεκάθαρα πάτη ανιχνευτή. Από το πρώτο διάστημα, γύρισα όλα τα δοκιμαστήρια φίλων στην Ελλάδα και ποτέ δεν έπιασε τον παραμικρό στόχο από τα θαμμένα αντικείμενα. Διαμαρτυρήθηκα έντονα στον Lambda P, που ούτε οδηγίες δεν μου είχε δώσει, και η ανταπόκριση του ήταν τόσο αντιεπαγγελματική, που στο τέλος μου πέταξε μια σελίδα με οδηγίες, που δεν έγραφε τίποτα ουσιαστικό. Επικοινώνησα ξανά μαζί του, να ζητήσω τα χρήματα μου πίσω, και η απάντηση του ήταν ότι δεν με ξέρει, και με μπλόκαρε στο τηλέφωνο. Αυτός είναι ο άνθρωπος. Σε μία βλάβη ενός διακόπτη που πήγα σε τεχνικό να τον αλλάξω, προς έκπληξη μας είδαμε τα εσωτερικά μέρη του ανιχνευτή. Πραγματικά είναι τελείως απάτη, σιλικόνη και ρητίνες, για να καλύψει τις κακώς συνδέσεις και τα κακής και ακατάλληλης ποιότητας υλικά και εντελώς ακατάλληλος σχεδιασμός για ανιχνευτή. Αυτά που μου έλεγε για όλους τους άλλους ανιχνευτές που κατηγορούσε, τελικά ήταν ακριβώς έτσι ο ProTech GTX 711 που πουλούσε ο ίδιος. Αν αυτό δεν είναι κοροϊδία, τότε τι είναι? Τα συμπεράσματα δικά σας.